Η μπανάνα σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Καραμέλα. Εννοείται. Σου έχω νέα. Τρελαίνομαι. Σου έχω νέα. Θα φτιάξουμε νέα συνταγή μπισκότο μπανόφι με καραμέλα και μπανάνα. Και δεν θέλω Άλλη συνταγή. βούτυρο. Μαύρη ζάχαρη, άσπρη ζάχαρη. Χτυπάμε. Αυγουλάκι, Βάζουμε πούλπα μπανάνας. καραμελίτσα. Εσείς τι κάνετε? Ναι. Βεβαίως. Αλεύρι, ζαχαροπλαστικής και για όλες τις χρήσεις. Baking powder και σόδα. Μαύρη σοκολάτα. Chips μπανάνας. Το βάζουμε ψυγείο να ξεκουραστεί. 10 λεπτά. Έτοιμο το ζυμάρι μας. Πάμε να το γεμίσουμε με γκανάζ μπανάνας που φτιάχνουμε εδώ, εμείς, στα φρεσμού. Γκανάζ είναι μπανάνα μαζί με λευκή σοκολάτα που την έχουμε στρώσει σε ταψάκι, έχει παγώσει και θα δαγκώνεις μπανάνα μέσα στο μπισκότο. Και τέλος πασπαλίζουμε με αποξηραμένη μπανάνα. Είμαστε έτοιμοι! Είμαστε έτοιμοι! Βγήκανε, παιδιά! Βγήκανε ζεστά! Να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά. Για πάμε, για πάμε. Θα μπει στο μενού. Ιωάννα, θα το βάλουμε στο μενού. Ιωάννα, εδώ αυτό. Βγάζει μπανόφι, όντως. Αυτό. Έλα να το δοκιμάσεις.